παιδιά, εγώ είμαι Νέκατα και σήμερα παίζουμε μερικά παιχνίδια που τελειώνουν σε EO. Είναι πάρα πολλά, γι' αυτό σήμερα θα παίξουμε μόνο μερικά από αυτά. Στα gameplay θα παίξουμε τα επόμενα και τα δύο πρώτα παιχνίδια θα είναι το Αγκαρίο και το Slither EO. Ελπίζω να σας αρέσει. Ωραία, αρχίζουμε. Ωραία, εγώ είμαι το κίτρινο κουτάκι. Θέλω να τρώω μπαλάκια για να γίνω μεγάλο μπαλάκι. Οπ, έφαγα. Πρέπει να γράψω το όνομά μου. Οπ. Όχι, Μπομπ, δεν θα μου φας, όχι, Μπομπ είσαι, Ρομπ. Έλα εδώ, Ρομπ. Σουνιέχε, φύγε εδώ Σουνιέχε. Έτσι. Θέλω, ο σκοπός του παιχνιδιού είναι να πάτε στο leaderboard που είναι πάνω δεξιά. Και για μένα το πολύ να πάω στο 10 ή το 10 μέρος, ναι. Ωραία, δόξα από εδώ. Έλα, είμαι βλάκας. Ωραία, τι είναι αυτό το πράγμα. Συνεχίζουμε. Ναι, παίζουμε, έλα. Όχι, με χάλω. Πάμε, παίζουμε. Το Αγκαριό δεν μου αρέσει τόσο πολύ το παιχνίδι, αλλά ελπίζω να σας... Οπ, κρύβομαι εδώ. Μπαίνω εδώ μέσα και βγαίνω. Αυτό με προστατεύει. Το κακό είναι ότι δεν έχει map. Έλα ρε χοντρέ. Εσύ είσαι χοντρός, το ξέρεις. Γεια σου χοντρέ. Μου που θα σου χαστάσω. Α, αυτός μάλλον είναι πρώτο μέρος, ή όχι. Μοβούλης. Πήγα να το φάω, δεν έφαγα. Εγώ είμαι μπλε, το χρώμα μου. Τι είναι αυτό το κοτόπουλο. You love Jumbo. Ω, ωραία, σ' αρέσει το Jumbo. Και εμένα μου αρέσει το Jumbo. Jumbo. Για λίγο. Πουπουρουπουπ. Μνα. Πουπουρουπουπ. Μνα. Ωραία, θα παίξουμε άλλες 3 φορές και άμα χάσω τις 3 φορές θα παίξουμε το επόμενο παιχνιδάκι. Έκανα και πράγματα να φαίνεται έτσι σαν να είναι χαρασμένο, αλλά δεν είναι, να ξέρετε, επειδή το έκανα έτσι. Δεν το έχω κάνει ακόμα, επειδή τώρα κάνω τέτοια πράγματα μετά το βίντεο. Αλλά εγώ δεν βλέπω τίποτα, αλλά εσείς στο βίντεο θα βλέπετε. Είμαι έξυπνος. Θέλω να γίνω ο Αλέξης Τσίπρας. Γίνεται να γίνω. Ό,τι έγινε. Κουνγκ-φου πάντα. Έλα, θέλω να φάω το κουνγκ-φου πάντα. Έλα εδώ ρε κουνγκ-φου πάντα. Κουνγκ-φου πάντα. Κουνγκ-φου πίνγκερ. Κουνγκ-φου πίνγκερ. Έλα εδώ ρε. Όχι, θα με φάει. Γεια σου ρε φίλε. Τι έγινε, νιστάζει, συγγνώμη. Με φάγε. Ωραία, άλλες 2 φορές. Όπα. Έπεσα. Ωραία. Μίγα. Κουνούπι, έλατε. Τράβης. Μπάξε. Λούντβιλικ. Team Pro Level. Τι είναι αυτό, θέλω κι εγώ να είμαι έτσι. Είναι ωραίο αυτό. Όχι, μη με φας. Όχι, μη με φας. Μη με φας.
Το άλλο παιχνίδι μου αρέσει περισσότερο. Για λίγο. Χαχα, δεν με φάγες. Κακό γάτι. Κακό γάτι. Όπως βλέπετε λέγομαι Ντένις. Καράμπα, καράμπα. Θέλω κι εγώ να είμαι καράμπα. Μηδέν, 11. Όπου κρύβουμε εδώ και δεν θα με φάει. Έλα, τόλμα. Τώρα δεν θέλω να φάω μήλο. Παιδιά, να ξέρετε, τώρα έπρεπε να φάω μήλο, δεν έφαγα. McDonald's. Τι είναι αυτός ο πράσινος. Εδώ κρύβεται ένας άλλος, τον είδα. Καλά, δεν μπορούμε να φαούμε. Επειδή και οι δύο είμαστε ίδιο μικρός και πλάτος. Έλα να σε φάω. Είσαι νόστιμος. Έλα να σε φάω. Κάτω πάμε. Boing. Κόλλησε. Όπα, εντάξει. Πουπουρουπουπ. Μονά. Πουπουρουπουπ. Μονά. Έλα να σε φάω. Έλα να σε φάω. Δεν σε έφαγα. Δεν πειράζει. Έλα εδώ. Όχι. Ο τσιντσαντσόν δεν θα με φας τσιντσαντσόν. Είστε κακός τσιντσαντσόν. Τι φόρτινες. Κακός ντούτι. Τίποτα ντούτι. Τι αυτός ο μόβρε. Είναι τεράστιος. Περίμενε. Θέλω να φάω το μικρό του. Έλα εδώ. Είμαι χαζός. Άλλο. Όχι. Τώρα πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Slither. Yo, κασανέμε μαγιό. Είμαστε αυτό το φίδι. Και πρέπει να μην γίνουμε μεγάλο φίδι. Αυτό είναι το παιχνίδι. Και μπορείτε να κάνετε boost με το αριστερό πατημένο κάτι του ποντικού. Και έτσι γινόμαστε boost. Και όταν κάνετε boost από το πισινό του φιδιού σας βγάζει κάτι πράγματα πράσινα που μπορείτε να το φάτε μετά. Σας καταγίνει. Γεια σου ρε φίλε, αδελφέ, μεγάλη αδελφέ, δώσε μου λίγο φαγητό, σε παρακαλώ. Άφησε λίγο και για μένα. Είσαι ο μεγάλος μου αδελφός, πρέπει να μου δίνεις φαγητό. Τώρα, και το καλό σε αυτό το παιχνίδι είναι ότι ακόμα και ο μικρότερος μπορεί να σκοτώσει το μεγαλύτερο. Ενώ στο αγκάριο, όποιος είναι ο μεγαλύτερος, κανείς δεν μπορεί να το κάνει τίποτα. Όχι αδελφέ, κακός αδελφός. Ο αδελφός μου με σκοτώνει, κακός αδελφός. Αδελφέ! Είσαι. Ωραία. Ωραίο παιχνίδι. Ελπίζω να είμαι καλός στο να τρώω μπαλάκια. Τι παίζω. Boost. Το σκότωσα. Ωραία. Μεγάλη μπάλα. Αυτές οι πιο μεγάλες μπάλες είναι από τα σκοτωμένα φίδια. Που αυτοί που τα έχω σκοτώσει δεν τα έχω ακόμα. Κοιτάξτε και εδώ. Τόσα πολλά. Ντένι. Εσύ είσαι χαζός. Μικρός χαζός. Τι μου βγάλε το παιχνίδι. Άρε παιχνίδι. Έλα, μου έβαλε σε ωραίο μέρος. Ουι. Μεγάλη μπαλά. Την πήρα. Ωραία. Θέλω να δω που πάει αυτός ο μεγάλος. Θέλω να το φάω. Όπα, που πάει. Είναι εδώ πάνω. Τι λες. What. Πλάκα μου κάνετε. Έλα, παίξε.
προς το παρόν καλά πάμε. Κάπου εδώ θα τελειώσω το gameplay, επειδή 15 λεπτά είναι το maximum και πρέπει να κάνω και τα μαθήματά μου. Ιστορία έχω. Το τρώω κάτι εγώ και ένα πράγματα που έχω να αφήσει κάποιοι πιο μεγάλοι όταν κάνα μπούτ. Αυτός ο μικρός πήγε πάνω μου να πεθάνει. Ευχαριστώ μικρέ. Ρε πως πέθανα, ξέρετε πως είχα πεθάνει. Χάλια είχα πεθάνει. Τι γίνεται? Slow motion. Slow motion. Wow. Slow motion. Γιατί είμαι τόσο αργό? Όχι. Τι έγινε? Περιμένω να σκοτωθώ κάπου. Παιδιά, δεν έκανα εγώ κάτι. Κοιτάξτε πως είναι slow motion. Είμαι πολύ γλυκορός. Boost. Ακόμα και το boost είναι αργό. Θα κάνω λίγο restart. Θα το κάνω έξω από την κάμερα. Καλά, γιατί πάντα κατά λάθος κάνω pause. Pause. Pause, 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 pause. Pause, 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 pause. Pause, pause. Κάνω μόνο pause. Και δεν μπορείτε να δείτε τι παίζω. Ουί, πάλι με κουτσικός. Χαίρομαι. Θέλω. Έγινε μεγάλος. Αυτός ο μεγάλος μου αδερφός είναι. Γεια. Περίμενε ρε αδελφέ, θέλω να δω αν είσαι εσύ. Φαγητό! Αμαμαμαμ! Το θέλω, δικό μου, δικό μου. Αυτό θα είναι το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Λάστε μου στο κόμμα αν θέλετε να παίξω και bye.